για τον Ολυμπιακό από τον Κώστα Μήτρογλου, από την πάσα του Φουστέρ, τη γρήγορη αντεπίθεση. Ο Μήτρογλου συνεχίζει την παράδοση κόντρα στον Παναθηναϊκό, στέλνει την μπάλα στα δίχτυα. Στο 90 ο Ολυμπιακός φαίνεται να κλέβει τη νίκη μέσα στη Λεωφόρο, με τους παίκτες του Ολυμπιακού να πανηγυρίζουν μπροστά από τον πάγκο. Με τα μπουκάλια βεβαίως να πέφτουν βροχή. Ο Μήτρογλου συνεχίζει να πυροβολεί προς τον πάγκο του Ολυμπιακού με τη γνωστή κίνηση που κάνει όταν σκοράρει. Από την παλικαρίσια κατοχή μπάλα του Μήτρογλου ανάμεσα σε τρεις παίκτες, την έξοχη κίνηση του Φουστέρ. Ο Μήτρογλου μπήκε εκεί και ο Μήτρογλου δεν μπορεί να το χάσει. Τις έχει αυτές τις φάσεις. Ο Φουστέρ του γυαλίζει, ο Μήτρογλου γυαλίζει το πόδι στο Φουστέρ. Πάμε λοιπόν στις καθυστερήσεις που είναι 5 λεπτά. Πολύ λογικά, αφού είχαμε 4 διακοπές, θα έχουμε και αλλαγή για τον Ολυμπιακό. Στο 90 ο Παναθηναϊκός Ολυμπιακός 0-1 με τον Κώστα Μήτρογλου να στέλνει την μπάλα στα δίχτυα και να δούμε λοιπόν τι αντίδραση θα έχει ο Παναθηναϊκός στα τελευταία 7 λεπτά σε ένα ντέρμπι που